Βασίλη. Έλα πρώτα από εδώ να μπει. Έλα πάνω. Εδώ ευθεία και δεξιά. Για πες από εδώ. Από εδώ εγώ είμαι καθαρός. Εδώ όπως βγαίνεις τώρα, όπως βγαίνεις μπορεί να έχει άτομα δεξιά, αριστερά και στο κέντρο. Είναι δύσκολο να περάσουμε. Και έχει και πάνω μπορούμε. Πάει έξω και από πίσω. Είναι ότι δεν γίνονται από εκεί πέρα, εσύ να ξέρεις. Παράθυρα δεν παίζουνε. Έλα. Τζάγκερνατ έρχεται. Μπαίνει. Φύγετε. Πάμε εδώ δίπλα. Δεν φτάνει το κονταρούλο, είναι λούτσο. Σε μένα μια τα ίδια φτάνει. Βγαίνεις τη λοτερή. Όχι. Να το πεις εσύ. Έφυγε ο ένας. Μόλις Βγήκε. βγεις αριστερά σου, Ναι. έχει πόρτα και παραθυράκι. Τρίβω εγώ. Ναι. Εκεί, ωραία, εκεί έχει άτομα και στις δύο. Έξω! Τι γίνεται? Πιάσουμε γραμμή. Έχει να καλυφθούμε πουθενά ή έχει μόνο τείχο? Πρέπει να προχωρήσουμε αρκετά για να καλύψουμε. Πάμε, έλα ρε. Πάμε. Πάμε. Μετά τον τείχο ακριβώς είναι εκεί. Αριστερά, άκυρο. Τον έβγαλα. Ωραία, μείνε. Τον έβγαλα. Το βλέπω. Πρέπει να φύγει. Επαφή. Καθάρισε τι. Κάτσε κάτω. Αυτός βγήκε εδώ. Είναι άλλος, πού είναι? Από πού ρε? Δεν μπορούμε να πιάσουμε την απέναντι τείχο κάπου. Βασίλη, τρέξει απέναντι να πιάσεις τον τείχο. Έτοιμος? Θέμη, μπορείς καλύτερα. Έτοιμος? Ελάτε άλλα. Ποιος είναι έτοιμος? Θα βγω εγώ στη γωνία. Τρία, δύο, ένα, πάμε. Θα περάσουν άλλοι δύο? Εγώ είμαι έτοιμος. Έτοιμος? Πάμε. Τη γωνία πιάστε. Δύο στη γωνία, δύο μπροστά. Γιώργο, πιάσε και εσύ μπροστά. Νομίζω δεν παίζει παράθυρα. Δεν έχει παράθυρα. Να περάσουμε. Ναι, περάσα από μένα. Βασίλη, εκεί γωνία, Βασίλη. Γωνία κι άλλος. Ακριβώς γωνία. Ακριβώς, ναι. Προσέξτε στη γωνία. Εδώ δεν είναι κανένας πάνω, αλλά πρέπει...
Έξω! Προσέξτε εδώ, Έχει πάει μπροστά, έχει πάει μπροστά. Εμείς πάλι απέναντι. Έχουμε δικούς μας, ελάτε. Στη γωνία θα αναδοτάκι σίγουρα, την κύπτει εμείς εδώ. Έχουμε δηλωτήριο. Όχι. Είναι το δηλωτήριο. Θα πάμε τρέχοντας απέναντι ή όχι? Όχι. Να είναι 2-3 συμπράξεις. Από κάπου έρχονται. Ναι, εκεί. Έχεις Έχει σκαλιά, έχει ένα μικρό χώρο. Φύγε δηλωτήριο, φύγε. Ποια στη γωνία. Μούβα. Μείνετε μέσα στη γωνιά. Είναι στη γωνία. Από εκεί έχει είσοδο να μπούμε στο κτίριο. Ναι. Από πίσω. Ναι, αλλά είναι το safe house. Αυτό εδώ μέσα. Έχει επαφή. Πες του Άγγελου. Εδώ να μπούμε σε αυτό το κτίριο έχει. Ναι, πήγαινε. Έχει, αλλά έχουμε άτομα μέσα εδώ. Έχουμε άτομα εδώ δίπλα μας. Είναι στη γωνία. Ναι. Έφυγε! Προσέξτε! Πάμε σιγά σιγά να πάρουμε! Για να μην βάρανε για αυτή τον δρόμο. Ναι, καλά έκανε, σωστός. Πάμε! Ετοιμαστείτε, περιμένετε. Έτοιμοι! Φύγε! Φύγετε! Φύγε Λιωτήρ! Ρεφερή, μπορείς να κάνεις ένα αριστερά, ένα τάκα αριστερά. Εκεί. Είσαι μια χαρά. Βασίλη! Προχώρα στο μπροστά με τις τσιμεντόλιθες. Βασίλη, θέλω να προχωρήσει εγώ στο μπροστά κομμάτι. Στο μαύρο στην πόρτα. Εκεί, μπράβο, εκεί. Μην περνάτε από μπροστά. Βασίλη, στο δωμάτιο έχω 1-2 επαφές. Ευθεία σου δεν βλέπω. Πρέπει να πιάσει ένα στην ευθεία μου, Ναι, τους βλέπω. Πάνω, θέλω να μπείτε σιγά σιγά μέσα.
Η πόρτα βγήκε η μία. Ναι! Όπου δεν βλέπω τίποτα. Πάνω! Μην κάνετε κίνηση καμία! Έξω! Έξω! Τον έβγαλα. Μην εκεί όπως είσαι και κάλυψε ξανά εκεί που κάλυβες. Κάλυψε εκεί την πλευρά. Έφυγε κι αυτός. Έφυγε κι αυτός. Καλύψτε εκεί. Αν δεν καθαρίσουμε δεν θα πάρουμε κέντρο. Πήγανε 2-3, βγήκαν εκτός. Πρέπει να κρατήσουμε εδώ. Έφυγε κι αυτός. Αριστερά σου, αριστερά, αριστερά, αριστερά. Πάνω! Περάστε από κάτω και ελάτε μέσα. Στο δέντρο, ναι! Τον έχω δει, αλλά δεν έχω βολή από εδώ.
Πέρασε αριστερά πάνω. Έφυγε το δέντρο πάνω. Στην πόρτα. Έχω από πιο πίσω. Διότι η γρανάτα είναι εκεί. Έχουν περάσει αριστερά. Αριστερά πάνω, πέρασαν αριστερά. Αλλάζω. Είναι τέρμα κάτω στην αριστερή την πόρτα, στην τελευταία. Από εκεί κάτω, δεν κάνετε κάτω. Μόνο αριστερά! Περίμενε, θα σας πω εγώ, αν θα σου πω εγώ θα περάσει. Να πας εκεί, εκεί που είναι το μετρό. Δεν βγάζουμε όπλο χωρίς να βλέπουμε. Δεν έχω βγάλει έτσι όπλο. Το πιστόλι πριν έτσι. Όρθιος ήμουνα. Έρχεσαι από εκεί με το πιστόλι και θα είδα μόνο φακός. Εδώ ήμουν έτσι, κοίτα. Από εδώ που έριξες. Από εδώ που έριξα έτσι, εδώ. Ναι. Σε αυτόν εκεί. Οκ, αλλά ήμουν εδώ. Απλά δεν είδα το κεφάλι, δεν μου το όπλο, γι' αυτό στο. Ήμουν έτσι. Έξω!